Τα καταστήματα Αρλετή εξειδικεύονται στο χώρο του κοσμήματος και του ρολογιού από το 1959. Η ειδικότητά τους είναι το χρυσό και ασημένιο κόσμημα, καθώς και τα ρολόγια ανδρικά, γυναικεία σε όλες τις μάρκες. Στα καταστήματα Αρλετή, στην περιοχή του Κορυδαλού, θα βρείτε χρυσά και ασημένια κοσμήματα και ρολόγια των πιο γνωστών εταιριών που κυκλοφορούν στον χώρο της μόδας, όπως και εισαγωγές και χειροποίητες κατασκευές, αφού πάντα η Αρλετή δίνει μια ξεχωριστή πινελιά στο χρυσό και στο ασημένιο κόσμημα. Οι συλλογές εμπλουτίζονται από φέτος και καλωσορίζουν τα ρολόγια Eviga Time to Play με 5 διαφορετικές κολεξιόν. Οι κολεξιόν Bulletor, Circle, Jazz, Ruta και Hola υπάρχουν σε όλα τα χρώματα με μοντέρνο και ελκυστικό design, με ένα ιδιαίτερο brand ρολογιών, κάτι πολύ ξεχωριστό και νέο για την ελληνική αγορά. Πληροφορίες για τη διάθεσή τους στο τηλέφωνο 210 49 66 175 και στο www.eviga.gr.